Αγαπητοί μου άρχοντες μας, αγαπητοί μου πατέρες και λοιποί αδελφοί, συγκεντρωθήκαμε απόψε στον Ιερό Ναό του Αγίου Δημητρίου, του ομώνυμου Δήμου, για να εορτάσουμε τη μνήμη του Αγίου Δημητρίου του Μυροβλήτου. Πρόκειται για έναν από τους πλέον λαοφιλείς στρατιωτικούς Αγίους. Έχει δε συνδεθεί ιδιαίτερα και με την πόλη της Θεσσαλονίκης, καθότι την ημέρα της μνήμης του η Θεσσαλονίκη απολευθερώθηκε από μία σκλαβιά 500 και πλέον χρόνων. Με βάση τη θεολογία της Εκκλησίας μας, με την προπατορική ανυπακοή εισήλθαν στην ανθρώπινη ιστορία πάρα πολλά δεινά, ταλαιπωρίες, πόλεμοι που δυστυχώς τελειωμό δεν έχουν. Αν ρίξουμε μια ματιά στις διαπροσωπικές μας σχέσεις, τις καθημερινές σχέσεις μας, θα δούμε σε σμικογραφία όλες αυτές τις διαμάχες που συχνά νομίζουμε ότι είναι πολύ μακριά μας. Ο ανθρώπινος εγωισμός είναι ότι ο καθένας απαιτεί τα πάντα για τον εαυτό του. Και αυτό μας φέρνει αντιμέτωπους με την ίδια απέτηση και των άλλων ανθρώπων. Έτσι όμως δεν βρίσκεται άκρη. Η λύση είναι μία και απλή, αν και δύσκολη, από ό,τι έχει δείξει η ανθρώπινη ιστορία. Γιατί ο εγωισμός του κάθενός μας έχει γίνει μέρος του τρόπου που υπάρχουμε, δηλαδή χωρίς Θεό, και ο οποίος τρόπος διαστρεβλώνει τα πάντα. Και πρώτα απ' όλα διαστρεβλώνει την εικόνα του πραγματικού Θεού. Τα περιόριζε κάπως τα βάσανά μας αν αναγνωρίζαμε ότι όλοι οι άνθρωποι έχουμε δικαίωμα στη ζωή και τα αγαθά της, αν αντιλαμβανόμαστε ότι είμαστε διαχειριστές της γης και όχι ιδιοκτήτες. Έτσι, σε πολλά μέρη της γης, όπως και τώρα συμβαίνει, στη Μέση Ανατολή, η ασυνονησία ή και η βία έχουν δημιουργήσει μια κατάσταση τραγική. Άμαχοι και από τις δύο πλευρές βρίσκονται εξαθλιωμένοι όμηροι της βίας. Όμως, όσο και αν η βία στη βία φαντάζει μερικές φορές να είναι μία λύση, πιστεύουμε ότι μόνο μέσα από τον διάλογο μπορεί να αναδειχθεί ένας τρόπος ελάχιστης συνύπαρξης. Εμείς ως χριστιανοί έχουμε μια ιδιαίτερη ευαισθησία με την περιοχή των Αγίων Τόπων. Είναι τόποι αγιασμένοι από την παρουσία του Χριστού, με ορθοδόξους αδελφούς μας που διαπημένονται από το Πατριαρχείο Ιεροσολύμων και ιδιαίτερα τον μακαριότατο Πατριάρχη Κύριο Θεόφιλο. Αν και γνωρίζουμε βέβαια ότι με βάση τα λόγια του Χριστού δεν μπορεί να υπάρξει μια τελεσίδικη ειρήνη επί της γης, αυτό δεν μας εμποδίζει να ευχόμαστε και να προσευχόμαστε για όλους τους ανθρώπους στη Μέση Ανατολή, χριστιανούς και μη. Το γεγονός ότι εκεί ζουν και στα δύο παλέφατα Πατριαρχία Αντιοχίας και Ιεροσολύμων αδελφοί μας Ορθόδοξοι, οι οποίοι πιέζονται και ταλαιπωρούνται άμεσα και έμεσα από αυτήν την κατάσταση, όπως και από προηγούμενες, μπορεί να μας βοηθήσει να είναι πιο έντονη και πιο επίμονη η προσευχή μας αυτή. Εύχομαι δια πρεσβειών του Αγίου Δημητρίου να βρεθεί ένας ελάχιστος τρόπος συνεννόησης και επικοινωνίας, ούτως ώστε να απαλληλθεί τουλάχιστον
ο πόνος και να υπάρξει μέριμνα και να ανακουφιστούν οι άνθρωποι που βιώνουν τώρα τα δεινά του πολέμου και των συγκρούσεων στην πολύπαθη Μέση Ανατολή, στους Αγίους Τόπους, όπως ο Κύριος θυσιάστηκε υπέρ όλων ημών. Όλοι μας λοιπόν απόψε οδηγήσαμε τα βήματά μας εδώ, σε αυτόν τον αγιασμένο τόπο, στην ενορία του Αγίου Δημητρίου, που τελείται ένα Άγιο, ένα έργο δημιουργικό, πνευματικό, για να αφήσουμε ο καθένας από μας τον πόνο του, το στεναγμό του, τις δυσκολίες του, να ζητήσει βοήθεια και παρηγοριά στις δικές του δυσκολίες, στις γενικότερες και αυτές που υπάρχουν στην πατρίδα μας και είναι πολλές και τίποτε δεν αποκλείει να γίνουν περισσότερες, ώστε να μας φωτίζει όλους και τον καθέναν μας. Ο καθένας από εμάς έχει μες στην καρδιά του ένα ξεχωριστό χώρο που κρύβει και το φόβο, κρύβει και την ελπίδα, κρύβει την δυσπιστία, κρύβει όμως και την αγάπη προς τον Θεό, στην Παναγία και επομένως και στον Άγιο Δημήτριο. Πατρικά θα ήθελα να παρακαλέσω απόψε σε αυτό το μέρος της καρδιάς να το ανοίξουμε και να αγκαλιάσουμε τα προβλήματα και των άλλων ανθρώπων ή που είναι σε πόλεμο, είναι που είναι σε διαγέρσεις και σε εμάς που έχουμε αμφιβολίες, αμφιβολίες, έχουμε αγωνία, έχουμε προβληματισμούς χωρίς να ξέρουμε προς τα πού πηγαίνουμε, να παρακαλέσουμε όλους τους Αγίους, την Παναγία μας, αλλά απόψε στον χώρο αυτό εδώ το ευλογημένο, τον Άγιο Δημήτριο, να μας φωτίζει και να ελευθερώσει τον καθέναν από μας από τις δυσκολίες, από τις προκαταλήψεις, από τα προβλήματα, όπως απελευθέρωσε και την όμορφη Θεσσαλονίκη μας. Εύχομαι σε όλους σας χρόνια πολλά και ευλογημένα. Αδελφοί μου,